Πάμε να δεις ένα σπίτι στην περιοχή Καλλικράτειας, ισόγεια κατοικία, μικρή αυλίτσα, έτσι, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο σε αυλή. Το βλέπεις το σπίτι, γκαρσονιέρα είναι μέσα, έχουμε σίτες παντού, καλή πόρτα, πλήρως επιπλωμένο. Εδώ έχουμε σαλοκουζίνα, ηλεκτρική κουζίνα, ψυγείο, καναπές, σόμπα, κρεβατοκάμαρα με διπλό κρεβάτι, κλιματιστική μονάδα, ντουλάπες, το μπάνιο με μπανιέρα, παράθυρο εξαιρισμού, πλυντήριο ρούχων. Σου δείξω και πάνω από την τουαλέτα, έχει αποθηκευτικό χώρο. Επάνω είναι και ο θερμοσύφωνας. Αν σε ενδιαφέρει το συγκεκριμένο ακίνητο, έχεις μάθει πλέον τι κάνεις, σκανάρισέ το QR code ή βλέπεις το link δίπλα στο βίντεο. Αν σε ενδιαφέρει να λαμβάνεις νέα ακίνητα, πάλι ξέρεις τι κάνεις. Ακολουθάς τους καλύτερους, την Anyhome.